Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Θεόφιλος Μουρατίδης. Ανήκω στο τμήμα πωλήσεων της εταιρείας Nova Green και είχα τη χαρά σήμερα να παρευρεθώ στην εκδήλωση της εταιρείας Adama. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, στην οποία εγώ προσωπικά θα σταθώ σε μία μόνο λέξη, στην καινοτομία. Ακούσαμε πράγματα καινούρια, ακούσαμε πράγματα τα οποία θεωρώ ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση. Τα υπόλοιπα νομίζω ότι πρέπει να τα δούμε στο χωράφι. Θεωρώ ότι είναι μονόδρομος για όσους ασχολούνται με το κομμάτι της φυτοπροστασίας να πάμε σε καινούρια μονοπάτια. Θεωρώ ότι η χημική καταπολέμηση θα συνεχίσει φυσικά να υπάρχει, αλλά παρόλα αυτά πρέπει να πάμε σε καινούριες λύσεις, σε καινοτόμες λύσεις. Μένει μόνο, θα το επαναλάβω, μένει μόνο να το δούμε και στο χωράφι.